podcast του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Mind Matters. Στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για τη ψυχοκοινωνική και συναισθηματική ευημερία των μαθητών στο δημοτικό σχολείο, με έμφαση στην καλλιέργεια δεξιοτήτων όπως η αυτορύθμιση, η ενσυναίσθηση και η συνεργασία και η υπευθυνότητα. Μαζί μας σήμερα έχουμε την κυρία Σταματία Αργυρίου, σχολική ψυχολόγο στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση στην πόλη της Κοζάνης, η οποία θα μοιραστεί μαζί μας την εμπειρία της από τη δουλειά της στο σχολείο, βιωματικές δραστηριότητες που εφαρμόζονται στην τάξη και πρακτικούς τρόπους με τους οποίους μπορούμε να υποστηρίξουμε τη συναισθηματική και κοινωνική ανάπτυξη των παιδιών. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε για την αποδοχή. Κυρία Σταματία, μπορείτε να μας πείτε σύντομα δύο λόγια για τη δουλειά σας και την εμπειρία σας στην υποστήριξη της ευημερίας των μαθητών του Δημοτικού Σχολείου? Λοιπόν, εγώ εργάζομαι ως σχολική ψυχολόγος στο Σχολείο της Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης στην πόλη της Κοζάνης και μοναδικός μας στόχος είναι η ψυχοσυναισθηματική υποστήριξη και ενδυνάμωση των μαθητών και των μαθητριών. Σκοπός της δουλειάς μας στο σχολείο είναι, εκτός από την εξατομικευμένη υποστήριξη των μαθητών και των μαθητριών, φυσικά και ομαδικές παρεμβάσεις μέσα στην τάξη. Αυτές οι παρεμβάσεις βασίζονται σε ομαδικές βιωματικές δραστηριότητες που αφορούν τη δημιουργία ενός θετικού κλίματος. Ενός κλίματος συνεργασίας, καλλιέργειας της συναίσθησης και της αυτορύθμισης, οι οποίες υλοποιούνται φυσικά και με τη βοήθεια του εκπαιδευτικού της τάξης, αλλά και με τη βοήθεια και με τη συνεργασία της κοινωνικής λειτουργού. Ποιες δραστηριότητες ή ασκήσεις έχετε δει αποτελεσματικές για να βοηθήσουν τους μαθητές να ρυθμίζουν τα συναισθήματά τους? Όπως είπα και πριν, οι δραστηριότητες που προάγουν έτσι και προωθούν την έκφραση των συναισθημάτων των μαθητών και των μαθητριών είναι κυρίως βιωματικές. Οι ιστορίες και τα παιχνίδια ρόλων, για παράδειγμα, βοηθούν τους μαθητές να εκφράσουν τα συναισθήματα, να τα αναγνωρίσουν, να τα αποδεχθούν και να αναπτύξουν την ενσυναίσθηση. Θα θέλαμε να μοιραστείτε μαζί μας μια δραστηριότητα ή μια προσέγγιση που βοηθά τους μαθητές να διαχειρίζονται τα συναισθήματά τους ή συγκεκριμένο παράδειγμα το άγχος. Μια δραστηριότητα έτσι που υλοποιείται με τη συνεργασία της εκπαιδευτικού των δικαστικών και αρέσει και πάρα πολύ στα παιδιά, λέγεται το χρώμα των συναισθημάτων μου, στην οποία οι μαθητές και οι μαθήτριες καλούνται να σκεφτούν πώς νιώθουν και να το αποτυπώσουν στο χαρτί όπως εκείνοι νομίζουν. Τονίζουμε στους μαθητές ότι δεν υπάρχει σωστό και λάθος και στη συνέχεια τους παροτρύνουμε να μοιραστούν στην Ολομέλεια αυτό που οι ίδιοι δημιούργησαν. Ως κλείσιμο της δραστηριότητας, έτσι γίνεται μια συζήτηση για το πώς τα συναισθήματά μας μεταβάλλονται στιγμή τη στιγμή, μέρα τη μέρα και τι μπορούμε να κάνουμε για να ρυθμίσουμε οποιοδήποτε έτσι έντονο συναίσθημα που κυριαρχεί εκείνη τη στιγμή. Με βάση την εμπειρία σας, τι μπορούμε να κάνουμε για να βοηθήσουμε ένα παιδί να νιώσει ασφαλές, είτε στο πλαίσιο της τάξης, είτε στο πλαίσιο ενός προγράμματος δικού σας? Πιστεύω ότι οι μαθητές και οι μαθήτριες αισθάνονται έτσι ασφάλεια, συναισθηματική κυρίως, όταν βρίσκονται σε ένα περιβάλλον που νιώθουν ότι τα αποδέχονται. Τα σέβονται, υπάρχει κάποιος να τα ακούσει. Προσπαθούμε πάντα να δημιουργούμε έτσι μια ζεστή και υποστηρικτική σχέση με τα παιδιά, με τους μαθητές μας και τις μαθήτριες, ώστε να νιώθουν άνετα να εκφράσουν τις σκέψεις τους και τα συναισθήματά τους. Να αφήνουμε δηλαδή χώρο στα παιδιά να εκφράσουν αυτό που νιώθουν και θέλουν να πούνε. Παρ' όλα αυτά όμως, πάλι μέσα στη σχέση των παιδιών δημιουργούνται συγκρούσεις. Μπορείτε να μας πείτε πώς βοηθάτε τα παιδιά να συνεργάζονται και να επιλύουν αυτές τις συγκρούσεις? Πριν σας πω αυτό, θα ήθελα να προσθέσω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχουν και σαφείς κανόνες μέσα στην τάξη και μια σταθερή ρουτίνα. Γιατί αυτό βοηθάει τα παιδιά να αναγνωρίζουν τι να περιμένουν και τους δίνει ένα αίσθημα ασφάλειας, την ασφάλεια που λέγαμε πριν. Και παράλληλα είναι καλό να ενθαρρύνουμε και το σεβασμό μεταξύ τους και να δημιουργούμε έτσι δραστηριότητες που προάγουν τη συνεργασία και την αποδοχή της διαφορετικότητας. Προσπαθούμε πάντα να ενισχύουμε θετικά την προσπάθεια των παιδιών και να τους δείχνουμε ότι η τάξη είναι ασφαλής, ένας ασφαλής χώρος όπου μπορούν να κάνουν λάθη, να μάθουν και να εξελιχθούν χωρίς να υπάρχει το συναίσθημα του φόβου. Και για να τα βοηθήσουμε κιόλας να συνεργαστούν τα ίδια και να λύσουν τα ίδια τα παιδιά τις συγκρούσεις, προσπαθούμε πρώτα να δημιουργούμε ένα περιβάλλον όπου ο σεβασμός και η συνεργασία είναι βασικές αξίες, αυτό που είπαμε και πριν. Και μέσα από τις ομαδικές δραστηριότητες τα παιδιά μαθαίνουν να μοιράζονται, να περιμένουν τη σειρά τους, να δουλεύουν μαζί για ένα κοινό στόχο και όταν προκύπτει μια σύγκρουση, καλό είναι να τη φέρνουμε μέσα στην τάξη, φυσικά με τη συνένεση των δύο μερών της σύγκρουσης και να ενθαρρύνουμε τα παιδιά να εκφράσουν
έτσι τα συναισθήματα και τις σκέψεις τους. Τα ενθαρρύνουμε δηλαδή κυρίως να ακούσουν το ένα το άλλο και να βρούμε μαζί μια λύση που θα είναι δίκαιη για όλους. Και με αυτόν τον τρόπο τα παιδιά δεν λύνουν απλώς ένα συγκεκριμένο πρόβλημα, αλλά μαθαίνουν και πώς να το λύσουν, δηλαδή συγκεκριμένες δεξιότητες. Σωστά. Άρα, όλες αυτές οι στρατηγικές που μας είπατε και καλλιεργούν κάποιες δεξιότητες, αλλά και συνδέονται κάπως με το κομμάτι της ενσυναίσθησης, πώς το υποστηρίζουν, πώς το προωθούν. Ναι, γιατί κυρίως αυτές οι κοινωνικές δεξιότητες οι οποίες βγαίνουν μέσα από αυτό είναι η επικοινωνία, η συναίσθηση και η επίλυση προβλημάτων. Υποστηρίζουν την ενσυναίσθηση, εννοείται και τη συνεργασία μεταξύ των παιδιών αυτές οι στρατηγικές. Όταν τα παιδιά ενθαρρύνονται, όπως είπαμε, να εκφράσουν τα συναισθήματά τους και να ακούσουν τους συμμαθητές τους, αρχίζουν να κατανοούν καλύτερα πώς νιώθουν οι άλλοι και κυρίως αποδέχονται το δικό τους συναίσθημα, προσπαθώντας να το διαχειριστούν. Αυτό βοηθά στην ανάπτυξη της ενσυναίσθησης. Και παράλληλα και μέσα από τις ομαδικές δραστηριότητες. Με τη συνεργατική μάθηση, τα παιδιά μαθαίνουν να δουλεύουν μαζί, να μοιράζονται, να λύνουν προβλήματα ως ομάδα. Και καλλιεργείται και το θετικό κλίμα στην τάξη. Ποιο ρόλο παίζουν η συνεργασία και η συναίσθηση στο σχολείο? Είναι από τους βασικούς πυλώνες και στόχους και του σχολείου και των περισσότερων βιωματικών δραστηριοτήτων που υλοποιούνται μέσα σε αυτό. Η συνεργασία ενισχύει το αίσθημα έτσι να ανήκω κάπου και την ενισχύει και με αυτόν τον τρόπο την αυτοπεποίθηση των μαθητών και των μαθητριών. Βοηθάει τους μαθητές όχι μόνο να κατανοήσουν η ενσυναίσθηση από την άλλη, όχι μόνο να κατανοήσουν τα δικά τους συναισθήματα, αλλά και να κατανοήσουν μια συγκεκριμένη πράξη ή συμπεριφορά που απορρέει από αυτό το συναίσθημα και επηρεάζει και όλη την τάξη. Και οι εκπαιδευτικοί με ποιους τρόπους μπορούν να καλλιεργήσουν, να υποστηρίξουν την συναισθηματική ανάπτυξη των παιδιών και την κοινωνική τους ανάπτυξη? Κυρίως μέσα από τον καθημερινό τους ρόλο. Ο δάσκαλος είναι πρόσωπο αναφοράς για τον μαθητή. Μπορεί να δημιουργήσει έτσι ένα ασφαλές και υποστηρικτικό κλίμα μέσα στην τάξη, όπου όλοι οι μαθητές και οι μαθήτριες να αισθάνονται ότι είναι αποδεκτοί, αποδεκτές, ότι ακούγονται, ότι έχουν τον χώρο τους να εκφραστούν. Λειτουργούν, όπως είπαμε, ως πρότυπα. Προάγουν και ενσωματώνουν την κοινωνικο-συναισθηματική ανάπτυξη στη μάθηση και τη διδασκαλία μέσα από τις συζητήσεις που γίνονται μέσα στην τάξη και από τις ομαδικές εργασίες. Διδάσκονται έτσι με αυτόν τον τρόπο και οι στρατηγικές αυτορύθμισης, ώστε όλα τα παιδιά να μπορούν να ονομάζουν αυτό που νιώθουν και να το διαχειρίζονται. Και μπορεί επίσης να ενισχύσει και τη συνεργασία με σαφείς κανόνες και τέλος να συνεργαστεί και με τις οικογένειες των μαθητών και των μαθητριών. Και ο δάσκαλος, κακά τα ψέματα, δείχνοντας έτσι ένα γνήσιο ενδιαφέρον και έχοντας και μια συνέπεια, οδηγεί την τάξη και το μαθητή σε μια υγιή κοινωνική και συναισθηματική ανάπτυξη. Πολύ ωραία. Αλλά πάνω σε αυτό που μας λέτε, προτείνετε μας κάποιες μεθόδους που ενθαρρύνουν την νοοτροπία ανάπτυξης και την αναστοχαστική σκέψη των παιδιών? Λοιπόν, αυτά τα δύο ενθαρρύνονται μέσα από μεθόδους που δίνουν έμφαση στη διαδικασία και όχι στο αποτέλεσμα. Δηλαδή, πάντα χρησιμοποιούμε γλώσσα που ενισχύει την προσπάθεια. Χρησιμοποιούμε το λάθος ως μια ευκαιρία για να μάθουμε και όχι ως μια αποτυχία για το παιδί. Θέτουμε μικρούς και εφικτούς στόχους που έχουν ως αποτέλεσμα την ενίσχυση της αυτοπεποίθησης. Ο εκπαιδευτικός, όταν είναι πρότυπο, είναι πρότυπο όταν, για παράδειγμα, μοιράζεται τη δική του εμπειρία, τη δική του σκέψη, τη δική του δυσκολία, δείχνοντας με αυτόν τον τρόπο στα παιδιά ότι όλοι μαθαίνουμε. Και όλες αυτές έτσι οι μέθοδοι ενισχύουν την ανθεκτικότητα και την αυτενέργεια. Σχετικά με το κομμάτι της ευθύνης, μπορείτε να μας αναφέρετε κάποιες πρακτικές που βοηθούν τα παιδιά να αναλάβουν την ευθύνη τους και σε ό,τι αφορά το κομμάτι της μάθησης, αλλά και σε ό,τι αφορά τη συμπεριφορά τους? Βεβαίως, όταν υπάρχουν έτσι σαφείς κανόνες οι οποίοι έχουν θεσπιστεί από τους μαθητές όλης της τάξης και τις μαθήτριες, όταν δίνονται επιλογές όσον αφορά τη μάθηση που ενισχύουν την αυτονομία, όταν δίνονται ρόλοι και ευθύνες μέσα στην τάξη, όταν οι συνέπειες έχουν για τους μαθητές και τις μαθήτριες νόημα και δεν είναι απλά μια τιμωρία, όταν τα παιδιά θέτουν στόχους και αξιολογούν τα ίδια αν τους έχουν πετύχει και πώς τους έχουν πετύχει, και τέλος όταν χρησιμοποιούμε έτσι ερωτήσεις που τα καθοδηγούν ενισχύοντας την ανάληψη της ευθύνης.
Με αυτούς τους τρόπους αναλαμβάνουν την ευθύνη για τη μάθηση και τη συμπεριφορά τους μέσα από πρακτικές που τους δίνουν το δικαίωμα της επιλογής και ορίζουν έτσι σαφή πλαίσια. Άρα στην ουσία απομακρυνόμαστε όσο μπορούμε από ένα στήρο πλαίσιο κανόνων και προσπαθούμε να εντάξουμε τα παιδιά στη διαδικασία αυτή, να είναι και αυτά συμμέτοχα σε αυτό που θα δημιουργήσουμε ως συμβόλαιο. Έτσι ακριβώς. Θα ήθελα να μας πείτε πώς ενσωματώνει την επίλυση προβλημάτων ή τα ψηφιακά εργαλεία στη μάθηση. Ενσωματώνονται μέσα από δραστηριότητες που κάνουν τους μαθητές να σκέφτονται, να συνεργάζονται, να συμμετέχουν ενεργά. Για παράδειγμα, στο μάθημα των μαθηματικών μπορεί να δοθεί στους μαθητές ένα πρόβλημα από την καθημερινή ζωή, για παράδειγμα να υπολογίσουν το κόστος για μια σχολική εκδρομή. Μπορούμε να τους χωρίσουμε σε μικρές ομάδες, ο εκπαιδευτικός, να τους ζητήσει να βρουν τη λύση συνεργατικά, εξηγώντας τους τη σκέψη μέσα στην τάξη. Έτσι αναπτύσσουν δεξιότητες επίλυσης προβλημάτων, αλλά και συνεργασίας. Μπορεί επίσης να γίνει και χρήση ψηφιακών εργαλείων για να κάνουμε τη μάθηση πιο διαδραστική. Για παράδειγμα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα ψηφιακό quiz ή μια εκπαιδευτική πλατφόρμα, όπου οι μαθητές και οι μαθήτρες να απαντήσουν σε ερωτήσεις και να δουν άμεσα τα αποτελέσματα. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, αυξάνει το ενδιαφέρον τους και τους βοηθάει να συμμετέχουν πιο ενεργά στη διαδικασία της μάθησης. Και με αυτόν τον τρόπο δεν μαθαίνουν μόνο το περιεχόμενο του μαθήματος, αλλά αναπτύσσουν και σημαντικές δεξιότητες όπως είναι η κριτική σκέψη, η συνεργασία και φυσικά η χρήση της τεχνολογίας. Βασίζεστε πρώτα στη βιωματική μάθηση και μετά συμπληρώνεται και με ψηφιακά εργαλεία. Σωστά. Συμμετέχοντας πάντα ενεργά οι μαθητές σε αυτό. Ωραία. Και σε ό,τι αφορά τους γονείς, πώς μπορούν, είναι ένας πόρος και οι γονείς σε αυτή τη διαδικασία, με ποιους τρόπους μπορούν να βοηθήσουν, να συμβάλλουν στην ευημερία των παιδιών και στην ικανότητά τους να μαθαίνουν και οι γονείς, αλλά και ευρύτερα η κοινότητα, ας πούμε, που βρίσκεται γύρω από το σχολείο. Η οικογένεια παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Οι γονείς συμβάλλουν σε αυτό το κομμάτι, δημιουργώντας σταθερότητα, συναισθηματική στήριξη και θετικά πρότυπα. Καλό είναι να υπάρχει επικοινωνία της οικογένειας με το σχολείο και αυτό βοηθάει, όπως καταλαβαίνετε, τα παιδιά να νιώθουν και έτσι ότι υποστηρίζονται όχι μόνο στο σχολείο, αλλά και στο οικογενειακό τους περιβάλλον και από το οικογενειακό τους περιβάλλον. Από την άλλη, η κοινότητα έτσι δημιουργεί και κάποιες ευκαιρίες συμμετοχής και ένταξης εκτός της τάξης, με σκοπό ο μαθητής και η μαθήτρια να νιώσει ότι ανήκει στην κοινότητα. Καλυφθήκαμε. Καλυφθήκαμε 100%. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να συμπληρώσω και κάτι τελευταίο. Όταν όλοι οι ενήλικες περιτριγυρίζουν το παιδί, μοιράζονται έτσι αξίες και στόχους και έχουν ένα κοινό σκοπό για το παιδί αισθάνεται ασφάλεια, εμπιστοσύνη και έχει διάθεση κιόλας και για να μάθει και υψηλό κίνητρο μάθησης. Σημαντικό είναι όλος ο περίγυρος να λειτουργεί υποστηρικτικά σε αυτή τη διαδικασία. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης και για όσα μοιραστήκατε. Εγώ ευχαριστώ. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε θερμά την κυρία Σταματία Αργυρίου για τις πολύτιμες σκέψεις της, τα παραδείγματα που μας έδωσε, τις πρακτικές προτάσεις που μοιράστηκε μαζί μας. Από αυτή τη συζήτηση αναδείχθηκε και πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος του σχολείου και του εκπαιδευτικού, αλλά και της οικογένειας και της κοινότητας στη δημιουργία ενός ασφαλούς και υποστηρικτικού περιβάλλοντος, μέσα στο οποίο τα παιδιά μπορούν να αναπτύξουν συναισθηματικές, κοινωνικές και μαθησιακές δεξιότητες. Το επεισόδιο αυτό αποτελεί μέρος του προγράμματος Mind Matters, που βασίζεται στο ευρωπαϊκό πλαίσιο LifeCoop και στοχεύει στην ενίσχυση της ψυχικής ανθεκτικότητας και ευημερίας των μαθητών. Είμαι η Ελευθερία Γιώτα, δασκάλα στο 19ο Δημοτικό Σχολείο Κοζάνης. Είμαι ο Θάνος Βεκιάρης, δάσκαλος στο 19ο Δημοτικό Σχολείο Κοζάνης. Και σας ευχαριστούμε που μας ακούσατε.